Για παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς να... δεν έκανα... Σοβαρά τώρα, δεν έκανα βίντεο. Κάνα ακόμα βίντεο. Νόμιζα ότι δεν έκανα βίντεο. Θα σας δείξω πώς να μου κάνετε ένα like και ένα subscribe και να πατήσω συνδρομητές, γιατί δεν έχω και δεν έβαλα την... Κάνω μια παύση και έρχομαι. Οκ, επέστρεψα. Εδώ τα βίντεο, αυτό είναι το κανάλι μου. Αυτά είναι τα βίντεο μου. Αυτό εδώ. Έκανα βλακεία. Εδώ στον τίτλο βλέπετε, δεν φαίνεται πως είναι δέσια. Βασικά ήθελα να γράψει. Πω ρε βλά. Δύο γάτες. Για να βρείτε το βίντεο, δεν χρειάζεται να βάλετε και τις φατσούλες από κάτω. Τη φατσούλα και το καπέλο. Να, και αυτό το σπιτάκι. Πάμε σε ένα τέτοιο που έχω τίτλο, που έχω τέτοιο προβολές. Ας πούμε, πάμε τώρα αυτό. Βασικά σε αυτό. Έχω και μουσική, δεν ξέρω γιατί. Εδώ έχω καλύτερη νομίζω. Ναι, εδώ έχω καλύτερη, ακούστε. Στον υπολογιστή. Ωραία. Καταρχήν, για να μου κάνετε like και subscribe, θα πατήσετε, ας πούμε, τώρα σε ένα βίντεο. Μπας περίπτωση. Ναι. Ωραία. Θα πατήσετε το like. Θα πατήσετε την εγγραφή. Θα μου αφήσετε ένα comment. Και δίπλα την εγγραφή θα σας βγάλω ένα καμπανάκι. Θα πατήσετε το καμπανάκι και θα σας λέει πότε και θα σας ειδοποιήσει όταν κάνω ένα καινούργιο βίντεο. Τέλος πάντων. Ναι, όταν κάνω ένα καινούργιο βίντεο. Ας πούμε, εγώ να πάω στις ειδοποιήσεις και όλοι αυτοί είναι YouTuber που έχω, που βλέπω. Το survival τέτοιο δεν το θέλω άλλο. Ωραία, ας πούμε, πάμε στο κανάλι μου. Δείτε ποιους βλέπω. Τους εδώ τους τρεις. Όχι, τρεις. Αυτός τι είναι, πότε του έκανα τέτοια. Αυτό δεν το θέλω. Ναι, το X-Pack. Τέτοιο, σαν το X-Pack. Ωραία. Ναι, όχι, είναι αυτός μάλλον. Από όλους αυτούς, τους περισσότερους είναι μόνος. Και ο αγαπημένος μου είναι ο Πάνες και αυτός ο ανθρωπάκος του Minecraft με το μαλλί. Αυτός δείτε τι κάνει πάση. Πάμε εδώ. Κάνει τέτοια. Αυτό το σπίτι το έχω. Okay.
Καθίστε να δείτε τι εννοώ. Οπα. Θα κάνω μια παύση και θα έρθω. Ωραία, αφού επιστρέψαμε, ωραία, πείτε ότι αυτό είναι το κανάλι μου. Τέλος, ωραία, με το που μπαίνετε στο κανάλι μου, θα πατήσετε την εγγραφή και το like στα βίντεο μου. Βλέπετε δίπλα από την εγγραφή που έχει ένα καμπανάκι. Θα πατήσετε το καμπανάκι. Μισό Και όταν πάει έτσι, σαν να χτυπάει, εδώ κάτω θα λέει, θα λαμβάνετε ειδοποιήσεις για κάθε νέο βίντεο από αυτό το κανάλι. Οκ. Δεν θα πατήσετε τις ρυθμίσεις δίπλα. Ναι, και άμα έχετε κανάλι, θα σας το βγάλω εδώ. Στο κανάλι. Μπαίνετε στο το κανάλι μου και να, θα τον έχετε. Να ξέρετε, είναι καλός YouTuber. Οκ. Αυτά από μένα για σήμερα και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.